Βίντεο και βίντεο. Έλα, γιατί έχετε να πείτε. Πέτρο, δεν σε βγάζουμε με τίποτα. Εγώ ένα πράγμα έχω να πω. Θα τη βγάλω και θα το βαράμε στο σκάμπλε και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Κώστα. Έλα, ξεκόλλα τώρα, άμα σου λέω πονά, ρε. Δοκίμασα βυσμό σου. Δεν βγαίνω, ρε, το δοκίμασα. Βγες λίγο. Πήγαινε, μπορείς. Δεν γίνεται, ρε, με τίποτα. Έλα, βγάλε με γιατί πονάνε τα γόνατά μου, ρε. Δεν κατάλαβα είσαι, μάλλον. Έλα, πιάσε να δεν έβλεπε να πει. Όχι, είναι λίγο ακόμα. Μη. Έλα, κάνε ακόμα μια προσπάθεια μόνο. Ρε μαλάκα, τι δεν καταλαβαίνεις μία από το ότι πονάω. Πονάει. Αυτό δεν είναι ρε μαλάκα τα πόδια μου τέτοιο. Έχω κινήσει, μα. Βίντεο, βγαίνει. Βίντεο, έλα. Έχω, Εντάξει, δεν θα δώσω. Μου λες πιάσανα. Σκάψε, βέβαια. Σκάψε βρε βλά. Έλα, άντε ξεκολλάτε ρε, και αν σου λέω πονάω τώρα... Μου βάλει το χέρι μου. Δάμε. Τώρα μπορείς, εντάξει. Άντε ρε μαλάκα, τι δύναμη είναι αυτή. Μα τα πόδια μου δεν είναι τέτοιο ρε, δεν πατάνε σωστά. Τα γυμναστήριά σου μέσα. Τι όμως δεν γίνεται τίποτα. Δεν το βγαίνεις. Δεν βγαίνει ρε, έλα σκάψε, ξεκολλάτε. Έλα, σκάψε τώρα κάνεις. Τι ράγανε εσύ. Ρε μαλάκα. Ρε καλά μου βοηθάς. Γιατί ρε μαλάκα, Ωπα, τι ήταν τώρα, μαλάκα. Για το Θεό. Μέσα στο μαγιό μπήκτα. Όχι ακόμα, το μαγιό. Έλα, πιάσε. Μη ρε μαλάκα, μου το βγάλεις τώρα χωρίς να. Έλα ρε, έλα. Έλα, δύο. Πάμε. μαλάκα, τι ρίχνεις ρε Δεν μαλάκα. βγαίνω ρε μαλάκα. Όλους πατάει ρε μαλάκα. Από εδώ τώρα, από τα γόνατά μου. Από μπροστά. Πώς είσαι δαμένος ρε μαλάκα, πώς είσαι. Πώς θα μένει. Αυτός ρε μαλάκα ανέβαινε από πάνω. Στην Κίνα ρε μαλάκα. Έσκαψε και πήγε μέσα, μαλάκα. Έλα. Το γόνατο κουνά μπροστά, δεν είναι το σύγχρονο. Το βγαίνει, έλα. Πέτρο. Από τον νόμο ρε, θα μου πέσει το χέρι από τον νόμο. Έλα. Άσε μένα. Μη πατάς πάνω, άσε μένα. Ναι. Η νύχτα των ζωντανών νεκρών. Λοιπόν, Σκοπ, μόλις πληθώ, είσαι ξαμαϊστή. Αν θες ζωή σου ρε. Δεν σου λέω τίποτα. Μπανιέρα ολόκληρη ρε κανένας. Βγάλε από το αυτή ρε. Το πήρα δεν ήξερε μαλάκα. Μπράβο. Καλά κοιμάμαι παιδιά. Πώς σταματάει αυτό. Τράβα λίγο. Δείξω σημάδι.